Της απάντησε εγγράφος, δεν είναι κύριε Μενιάς? Θέλετε να σας το διαβάσω? Λοιπόν, το διαβάζω. Αφού είχα κάνει εγώ πρώτα, έστειλα μια επιστολή με υπογραφές των επιχειρηματιών, τηλεφώνησε και μου δώσαν το OK, υπογράψαμε και στείλαμε αυτή την επιστολή. Στην οποία έγραφα ακριβώς οι επιχειρηματίες που εδώ και χρόνια δραστηριοποιούμαστε στην παραθαλάσσια περιοχή του Κρυονερίου και του Γαλατά, του Δήμου Ναυπακτίας, αντιμετωπίζουμε τα τελευταία χρόνια οξύτατα προβλήματα, όχι μόνο λόγω της κρίσης, αλλά και της εμφάνισης κατά την άνοιξη και τους θερινούς μήνες, σμήνος κουνουπιών που καθιστούν σχεδόν ακατοίκητη την περιοχή. Εάν προσθέσουμε δε και τα προβλήματα της μόλυνσης και της κακοσμίας που δημιουργεί σε αυτή την καθόλου τουριστική περιοχή οι εγκαταστάσεις εκτροφής πουλερικών με την επωνυμία Κοτόπουλο Ναυπάκτου, οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια στο κλείσιμο των επιχειρήσεών μας. Η περιοχή είναι εξαιρετικής ομορφιάς, με αρχαιολογική αξία και πόλος έλξης εκατοντάδων τουριστών από όλα τα μέρη της γης, Ευρώπη, Αμερική κλπ. Καθώς και πολλών ντόπιων και τουριστών, καθότι το Κρυονέρι βρίσκεται κοντά σε μεγάλα αστικά κέντρα, Πάτρα, Γκρίνιο, Μεσολόγγι, θεωρούμε ότι με τις κατάλληλες σχεδόν ανώδυνες οικονομικά παρεμβάσεις και τη δική μας όπου κριθεί απαραίτητα συμμετοχή, Δήμος και Περιφέρεια θα μπορούσαμε να δώσουμε μεγάλη όθηση στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής με πολλά εισοδηματικά ωφέλη για το Δήμο και τους κατοίκους. Περιμένουμε με αγωνία απάντησή σας στα επίγοντα λόγω της σεζόν προβλήματά μας και σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων για το ενδιαφέροντά σας με εκτίμηση επιχειρηματίες της περιοχής. Λαμβάνω λοιπόν την απάντηση της Περιφέρειας και του Δήμου που λέει: ο Δήμος Ναυπακτίας βρίσκεται σε συνεργασία με την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος που μας έχει ενημερώσει ότι θα πραγματοποιήσει πρόγραμμα ψεκασμών για την αντιμετώπιση του προβλήματος των κουνουπιών. Όπως μας ενημέρωσε υπάλληλος της Γενικής Διεύθυνσης Υγείας και Κοινωνικής Μέριμνας, η Περιφέρεια θα πραγματοποιήσει πρόγραμμα ποσού 200.000 ευρώ σε όλη την έκταση της Περιφέρειας. Για το Δήμο μας, δηλαδή για το δικό μας Δήμο εδώ, για το Δήμο μας έχει σταλεί έγγραφο με τις περιοχές που προτείνουμε να συμπεριληφθούν στο πρόγραμμα, μεταξύ των οποίων είναι ο Γαλατάς, περιφέρεια χωριού και θέσεις Κρυονέρι, Χαλιά, Αγιά, Καναβέτες, Καβρότρεπα. Σύνολο 30 στρέμματα για το θέμα, αναμένουμε αναλυτική ενημέρωση από τη Δυτική Περιφέρεια. Εγκρίθηκε το ποσό των 200.000 ευρώ. Το πήρε ο Δήμος, δεν το πήρε? Εμείς... Δεν είναι για το Δήμο, είναι για όλη την Λογαρανία, αν δεν κάνω λάθος. Όλοι. Και για μας είναι για τις θέσεις που είπαμε, για το Γαλατά και για τις θέσεις Καναβέτες, Αγιά κλπ. Δημητρά. Τώρα, τι γίνεται από εδώ και πέρα? Το χωριό θα απαξιωθεί, θα ερημώσει. Είναι το σημαντικότατο για μένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η Περιφέρεια Γαλατά. Και για να σας πω συγκεκριμένα, σε μία βάφτιση της εγγονής μου προχτές, τα μισά παιδιά έχουν φύγει άρρωστα. Σε ένα από αυτά έκλεισε ο ακουστικός σπόρος και η μητέρα θα κάνει μήνυση στο Δήμο. Γιατί δεν φρόντισε όσο όφιλε να τακτοποιήσει το θέμα αυτό. Είναι τραγικό μια τόσο ωραία περιοχή, τουριστική περιοχή με τόσες επιχειρήσεις, να απαξιώνεται και να καθίσταται εντελώς ακατάλληλη για την πρόσβαση ξένων. Εδώ φωνάζουν όλοι ότι ο τουρισμός είναι το βαρύ πυροβολικό. Πού είναι λοιπόν το βαρύ πυροβολικό? Ότι μας αφήσαν στις τύχες μας να παλεύουμε μόνοι μας? Εμείς κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε, αλλά δεν φτάνει. Ας μας πει ο Δήμος τις προθέσεις του, να αναλάβουμε κι εμείς τις ευθύνες μας από εκεί και πέρα. Να ξέρουμε ότι δεν ανήκουμε πουθενά και ότι παλεύουμε μόνοι μας. Αυτά είχα να πω, τίποτα άλλο. Είναι θέμα υγείας από εδώ και πέρα. Δεν είναι θέμα. Θέλω να ανακοινώσω ότι και πριν καιρό ακόμα είχαμε περιστατικά με μικρά παιδιά όπου μεταφέρθηκαν με νοσοκομείο Μεσολογγίου και από εκεί και στο Ρίο. Έτσι. Αυτά είναι προβλήματα που γι' αυτό ο Δήμος θα έπρεπε να έχει δώσει. Και να σας πω και το άλλο, εδώ παρόλο ο κύριος Τσουκαλάς, ο οποίος, δεν θέλω να πω τη λέξη γραφικός, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο είχε να αναφερθεί. Και όταν συζητάγαμε και για τα κτηνοτροφία, πάλι αναφέρθηκε. Συνέχεια, αν δεν κάνω λάθος, πετάχτηκε και κάποιος δημοτικός σύμβουλος από τη συμπολίτευση και σου είπε Τσουκαλά αμάν, με τα κουνούπια. Έτσι. Υπάρχουν ενοχλήσεις. Γι' αυτό είπα ότι ο κύριος Τσουκαλάς στην αρχή είναι κοντά στα προβλήματα του χωριού. Πολλές φορές. Ευχαριστούμε θερμά. Δυστυχώς το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το θέμα, η Δημοτική Αρχή. Έχει φανεί ελλειπής στο θέμα της δημόσιας υγείας. Έπρεπε να δείξει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Και εξάλλου, αν είναι η Περιφέρεια όπως λένε, ας τα έβρισκε με την Περιφέρεια, να βάλει ένα κονδύλιο ο Δήμος, να προχωρήσουμε στους πρώτους ψεκασμούς, να γλιτώσουμε. Για όνομα της Παναγίας, εδώ πέρα, κάθε μέρα περισσότερα.
περισσότερα από συμμετοχή, ακόμα και η οικονομική να λυθεί το πρόβλημά μας. Έτσι. Ακόμα και δεν αρκείται κανείς. Ναι, θέλω να απαντήσει γενικώς, θα κλείσει τη στιγμή. Μια μικρή αναφορά όσον αφορά το θέμα του φωτοπιώτη. Δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να βάζουμε λειτουργία την περιφέρεια. Μιλάμε για ένα ποσό 5 με 6.000 ευρώ. Από όσο γνωρίζω, όσον αφορά το Δήμο το δικό μας, σε συνεργασία με το Δήμο Μεσολογγίου, κάτι ανάλογο πρέπει να γίνει από εκεί. Όταν κάνουμε αναμορφώσεις προϋπολογισμών 10, 15 μέχρι και 100.000 ευρώ για πιο αστεία θέματα για μένα, για 5.000 ή 6.000 ευρώ, είναι ντροπή να μην τα βάζουμε και να φέρνουμε ως δικαιολογία την περιφέρεια. Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε από την περιφέρεια σε θέματα υγείας και τουρισμού. Και δεν το λέω για να δείξω την Δημοτική Αρχή, το λέω γιατί είναι γεγονός.